Την ευλογία σας, πατέρα. Ο Θεός θα σας ευλογεί όλους και εσένα Στέφανέ μου, αλλά και όλο τον κόσμο, όλους εμάς, όλοι είμαστε παιδιά του Θεού. Όλοι χρειαζόμαστε την ευλογία του Θεού. Και κυρίως τη χρειαζόμαστε την ευλογία του Θεού, παιδί μου, για ένα μονάχα λόγο. Για να έχουμε φώτιση στο μυαλό. Η μεγαλύτερη ευλογία που θα μπορούσε να δώσει ο Θεός στον άνθρωπο ποιο είναι? Να φωτίσει το μυαλό του για να σκέπτεται σωστά, να φωτίσει τη λογική του για να ενεργεί σωστά και να φωτίσει το πνεύμα του για να διαδίδει, να είναι ο ίδιος βέβαια και μετά να διαδίδει σε όλους το πνεύμα της χαράς και της ειρήνης, που είναι τα πιο γλυκά χαρακτηριστικά, τα δύο όμορφα αρώματα της αγάπης, της θεϊκής αγάπης, της αληθινής αγάπης. Αυτή μας λείπει, αυτή η συμβουλευτική, έτσι, πατρική, πώς να το πω, αυτή η πατρική συμβουλή μας λείπει από το Ράσο, την οποία τη θέλουμε. Πατέρα μου, στη Ρόδο περάσατε πολύ δύσκολα τελευταία. Πάρα πολύ δύσκολα τελευταία. Με τις πυρκαγιές που έκυγαν το νησί για 12 ημέρες και έχετε μπροστά σας ένα Γολγοθά εκεί στη Ρόδο. Δεν μπορούσα, όταν έβλεπα αυτά τα οποία συμβαίνανε, δεν μπορούσα να μην φέρω στο μυαλό μου τις συζητήσεις που έχουμε κάνει και εσάς να λέτε ότι στεναχωριέστε για αυτά τα οποία βλέπετε.